Junior Eurovision έχει αρχίσει. Όλοι εδώ στο ΡΙΚ δουλεύουν περιτωδώς για να είναι όλα τέλεια το Σάββατο βράδυ. Για να δούμε όμως τι γίνεται. Λίγες ώρες πριν από την Junior Eurovision. Για πες μας, τα παιδιά είναι λίγο αγχωμένα ή καθόλου? Καθόλου, όπως βλέπετε. Τα παιδιά είναι σε θαυμάσια διάθεση. Εδώ είναι μια γιορτή της μουσικής. Όλα τα παιδιά διασκεδάζουν, έγιναν φίλοι μεταξύ τους και αυτή είναι όλη η ιδέα αυτού του διαγωνισμού. Να γνωρίζουν καινούριους φίλους, καινούρια τραγούδια, όλα καινούρια για αυτούς, οπότε είναι ενθουσιασμένοι. Ο διαγωνισμός θα γίνει το Σάββατο στις 9 και 4 αρχίζει. Διαγωνίζονται 8 τραγούδια, 8 ομάδες παιδιών. Θα γίνει τηλεψηφοφορία, είναι 50% και 50% κριτική επιτροπή, οπότε ζητούμε από τον κόσμο να ψηφίσει το τραγούδι που του αρέσει. Paradiso da mia